Πας στο μπακάρι και φτιάχνεις λίστα για ψώνια. Όχι, όχι ακριβώς. Ας τα σάπια και δώσ' μου γρήγορα το χαρτί, αλλιώς θα το πάρω με το ζόρι. Και μετά δεν θα θυμάσαι όχι τη σημείωση σου, αλλά ούτε το όνομά σου. Α, τώρα μάλιστα, γραμματάκι, Για να δούμε τι γράφουμε και σε ποιον. Μάλιστα, μάλιστα. Γιατί γράφεις τέτοιες ψευτιές στους ανθρώπους και θα νομίζουν πως σας βασανίζουμε εδώ. Εγώ, όχι πως, αλλά δηλαδή... Τι ακαταλαβίστηκα είναι αυτά που μου τσαμπουνάς, ρε τούβλο. Εγώ σε ρωτάω απλά και έτσι θέλω να μου απαντήσεις. Δεν είσαι ευχαριστημένος εδώ που σε φέραμε. Πώς. Το βλέπεις λοιπόν ότι γράφεις ψευτιές. Καλά τώρα, και να μην ήσουν ευχαριστημένος, καρφάκι δεν μου καίει. Αλλά θέλω να διορθώσω τις ψευτιές σου. Γι' αυτό κάτσε και γράφει αυτά που θα σου λέω γρήγορα. Μα δεν χρειάζεται να το στείλουμε τώρα. Μα ούτσι ή άλλως γιατί να μπαίνετε σε τόσο κόπο. Ρε, άσε τις φιλολογικές κουβέντες και γράφε. Αγαπημένη μου Αθηνά, υγείαν έχουμε και το αυτό ποθούμε κι ήδη μας. Και για την ημιτέρα σωτηρίαν. Είπες τίποτα? Όχι, τίποτα. Α, είπα κι εγώ, γράφε. Αγαπημένη μου Αθηνά, η πατρίδα μας έβαλε σε ένα πρόγραμμα διακοπών εντελώς δωρεάν. Και γι' αυτό μας έφερα σε ένα καταπληκτικό νησάκι, όπου θα περάσουμε αρκετόν καιρό. Πρέπει να σου πω ότι το ξενοδοχείο μας είναι 5 αστέρων. Σιγά μην είναι και 7 σαν το μεταξά. Τι μουρμουράς εσύ? Γράφει το. 5 αστέρων, τα δωμάτια μας, αυστηρά, μονόκλινα και βάερα. Το δικό μου έχει την ονομασία Φρέσκο. Καθημερινά καθόμαστε πολλές ώρες στον ήλιο, κάνοντας ιωθεραπεία. Και έτσι έχω γίνει μελανός. Αλλά εδώ με τη βοήθεια του προσωπικού πιστεύω πως σύντομα θα μαυρίσω. Από το ξύλο. Τι παραμιλάς ρε συντάκασε? Όχι, είπα κι εγώ. Γράφει. Μιας και ανέφερα το προσωπικό, θα σου πω ότι είναι εξυπηρετικό. Μας παίρνουν, μας κατεβάζουν στα υπόγεια του ξενοδοχείου και εκεί μας κάνουν μασάζ 3 φορές τη μέρα. Ξεκινάνε από το κεφάλι, συνεχίζουν με την πλάτη και τελειώνουν στα πόδια. Αρκεί να σου πω πως όταν τελειώσουν είσαι ανάλαφρος, δεν αισθάνεσαι τίποτα. Τι, αυτό το λες μόνο ανάλαφρος? Τι λες πάλι ρε βούρλο? Εγώ λέω πως είσαι φτερό. Ρε άσε τα σχόλια και γράφει. Άλλες μέρες πάλι. Κατεβαίνουμε στην παραλία για μπανάκι. Και εκεί κάνουμε κάτι ασκήσεις που μας έδειξαν τα παιδιά για τα πόδια. Βέβαια δεν γίνεται λόγος για τους διατροφολόγους που φροντίζουν τη διατροφή μας, ταΐζοντάς μας υγιεινά. Να δεις που όταν γυρίσω θα έχω γίνει στυλάκι. Όσο για την κίνηση στο νησί, δεν σου λέω τίποτα. Κόσμος πάει και έρχεται. Μόνο έρχεται, δεν πάει κανένας και όποιος πάει, τον πάνε άλλοι. Άντε πάλι, θα σταματήσει τα σχόλια μας, Σαζάκη. Καλά, δεν μπορούμε να πούμε ότι ήταν αστείο. Κόσμος πάει και πλοία, φασαρία, φωνές, γλέτ. Αφού φαντάσου, ανυπομονώ να γυρίσω στην ησυχία της Αθήνας μας. Όπως καταλαβαίνεις, θα κάτσει αρκετόν καιρό ακόμα εδώ. Ουφ, αυτό φοβάμαι και εγώ. Καλά, δεν παρατηρούμε ούτε ένα αστείο στο ξενοδοχείο Πολυτελεία. Θα κάτσει αρκετόν καιρό ακόμα εδώ και θα πάρω δυνάμεις. Θα σου γυρίσω σπίτι και δεν θα με γνωρίσεις. Αγνώρισαι. Σε φιλό, πώς σε είπαμε? Δεν είπαμε. Πες μας τώρα τα μάτια. Παναγιώτης. Ωραία, γράψε σε φιλό Παναγιώτης. Δώσ' το μου τώρα. Τώρα μάλιστα. Αυτό το γράμμα το στείλουμε γιατί περιέχει όλο αλήθειες. Κύριε δεσμοφύλακα, να σας κάνω μία ερώτηση. Τι θες πάλι? Λέτε η γυναίκα μου να ζηλέψει που περνάω τόσο ωραίες